Λονδίνο, Αύγουστος 2024. Ένας ασθενής, ο Γιαννούς Ραζ, έγινε ο πρώτος στον οποίο χορηγήθηκε πειραματικό εμβόλιο mRNA για τη θεραπεία καρκίνου στον πνεύμονα. Ο ίδιος δήλωσε αισιόδοξος και ελπίζει ότι το εμβόλιο θα αποτρέψει τον καρκίνο από το να επιστρέψει. Τι πραγματικά ισχύει όμως για το εμβόλιο αυτό? Είναι άραγε ασφαλές και πώς λειτουργεί? Το ανθρώπινο σώμα αποτελείται από 30 με 40 τρισεκατομμύρια κύτταρα. Μιλάμε για ένα πραγματικά τεράστιο αριθμό και γίνεται εύκολα αντιληπτό ότι είναι αδύνατο όλα αυτά τα κύτταρα να λειτουργούν πάντα στην εντέλεια. Αναπόφευκτα, πάρα πολλά κύτταρα θα αναπτύξουν μεταλλάξεις κατά τη διάρκεια της ζωής μας, είτε λόγω έκθεσης σε μεταλλαξιογόνους παράγοντες, είτε λόγω τυχαίων λαθών που συμβαίνουν κατά την αντιγραφή του DNA, δηλαδή του γενετικού μας υλικού. Αν οι μεταλλάξεις αυτές επηρεάσουν αριθμό σημαντικών γονιδίων που παίζουν ρόλο στον πολλαπλασιασμό του κυττάρου, μπορεί το κύτταρο να μετατραπεί σταδιακά σε καρκινικό. Βέβαια, δεν είμαστε απροστάτευτοι. Το σώμα μας είναι πραγματικά φανταστικό και τα κύτταρά μας διαθέτουν αρκετά συστήματα ασφαλείας που εμποδίζουν την ανάπτυξη καρκίνου. Ένα παράδειγμα είναι η πρωτεΐνη P53, ο φύλακας του ανθρώπινου γονιδιώματος, που είναι ίσως η πιο σημαντική αντικαρκινική πρωτεΐνη που παράγεται από τα κύτταρά μας. Όμως, όπως είπαμε στην αρχή, έχουμε τρισεκατομμύρια κύτταρα και κάποιες φορές τα συστήματα ασφαλείας κάποιων κυττάρων αδυνατούν να λειτουργήσουν. Ευτυχώς υπάρχει και άλλη μια γραμμή άμυνας απέναντι στον καρκίνο που δεν είναι άλλη από το ανοσοποιητικό μας σύστημα, το οποίο είναι εξαιρετικά περίπλοκο και η εύρυθμη λειτουργία του είναι απαραίτητη για την επιβίωσή μας. Έχει την ικανότητα να αναγνωρίζει προκαρκινικά και καρκινικά κύτταρα και να τα εξαλείφει. Δεν είναι καθόλου τυχαίο άλλωστε το γεγονός ότι άτομα με κατεσταλμένο ανοσοποιητικό σύστημα παρουσιάζουν αυξημένο κίνδυνο ανάπτυξης καρκίνου, όπως για παράδειγμα οι ασθενείς που έχουν δεχθεί μεταμόσχευση κάποιου οργάνου και βρίσκονται υπό χρόνια ανοσοκατασταλτική αγωγή. Πάντως, όσο καλά και αν λειτουργεί το ανοσοποιητικό σύστημα, κάποια καρκινικά κύτταρα καταφέρνουν να αναπτύξουν μηχανισμούς αποφυγής ανίχνευσης από τα κύτταρα του ανοσοποιητικού. Γίνονται κατά κάποιο τρόπο αόρατα και καταφέρνουν να πολλαπλασιαστούν προκαλώντας την εκδήλωση της νόσου. Και εδώ έρχονται οι ανοσοθεραπείες, όπως το εμβόλιο με το οποίο θα ασχοληθούμε στο σημερινό βίντεο. Με απλά λόγια, στόχος των ανοσοθεραπείων είναι να ξυπνήσουν το ανοσοποιητικό σύστημα, να του δώσουν όθηση και να το βοηθήσουν να περιορίσει ή ακόμα και να εξαφανίσει τον καρκίνο. Ας εστιάσουμε όμως τώρα στο καινοτόμο αυτό εμβόλιο για τον καρκίνο του πνεύμονα. Το εμβόλιο παρασκευάστηκε από την γερμανική εταιρεία βιοτεχνολογίας BioNTech και αν το όνομα σου ακούγεται γνωστό είναι επειδή μιλάμε για την ίδια εταιρεία που συνεργάστηκε με την Pfizer για την παρασκευή του εμβολίου για τον κορονοϊό. Δεν αποτελεί έκπληξη λοιπόν το γεγονός ότι για το νέο εμβόλιο κατά του καρκίνου του πνεύμονα αξιοποιείται ξανά η τεχνολογία του mRNA. Το εμβόλιο απευθύνεται σε ασθενείς με μη μικροκυτταρικό καρκίνο του πνεύμονα που είναι και ο πιο κοινός τύπος της νόσου. Τα καρκινικά κύτταρα τείνουν να παρουσιάζουν στην επιφάνειά τους ορισμένες πρωτεΐνες, τα λεγόμενα καρκινικά αντιγόνα, μέσω των οποίων μπορούν να αναγνωριστούν. Το εμβόλιο περιέχει mRNA που μπορεί να μεταφραστεί στα πιο κοινά από αυτά τα καρκινικά αντιγόνα, βοηθώντας το ανοσοποιητικό μας σύστημα να τα αναγνωρίσει και να ευαισθητοποιηθεί εναντίον τους. Έτσι, όταν τα κύτταρα του ανοσοποιητικού μας συναντήσουν καρκινικά κύτταρα που εκφράζουν τα συγκεκριμένα αντιγόνα, θα τα αναγνωρίσουν, θα τους επιτεθούν και θα τα καταστρέψουν. Αυτή είναι η ιδέα τουλάχιστον. Ένα ακόμα πλεονέκτημα είναι ότι μιας και τα αντιγόνα αυτά εκφράζονται κυρίως από καρκινικά κύτταρα, περιορίζεται το ρίσκο να επιτεθεί το ανοσοποιητικό σε υγιείς ιστούς. Κάτι τέτοιο δεν ισχύει σε καμία περίπτωση για τα κλασικά χημειοθεραπευτικά φάρμακα που σκοτώνουν αδιακρίτως καρκινικά και υγιή κύτταρα που πολλαπλασιάζονται. Το κρίσιμο ερώτημα είναι τώρα αν λειτουργεί το εμβόλιο αυτό. Η αλήθεια είναι ότι για να απαντήσουμε θα πρέπει να περιμένουμε να δημοσιευθούν τα αποτελέσματα της έρευνας. Για την ώρα συμμετέχουν στην έρευνα πάνω από 100 ασθενείς σε 34 ερευνητικά κέντρα. Κάποιοι από αυτούς πάσχουν από μη μικροκυτταρικό καρκίνο του πνεύμονα αρχικού σταδίου, ενώ κάποιοι άλλοι από μεταστατική νόσο ή νόσο που έχει υποτροπιάσει. Σκοπός της έρευνας είναι να ελεγχθεί αν το εμβόλιο είναι ασφαλές, καθώς και να καθοριστεί μια ασφαλής δόση που θα χορηγηθεί σε επόμενα στάδια της έρευνας. Και κάπου εδώ το σημερινό βίντεο ολοκληρώθηκε. Αν σας αρέσει το περιεχόμενο που δημιουργούμε, μπορείτε να μας στηρίξετε με ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μας. Ήμουν ο Δημήτρης, ραντεβού την επόμενη φορά.